Καλώς ήρθατε στο Dora's World, ένα χώρο αφιερωμένο στην παιδική ηλικία. Στις λέξεις που λέμε στα παιδιά και σε εκείνες που τελικά γίνονται η φωνή μέσα τους. Αν είσαι γονιός, αν δουλεύεις με παιδιά ή αν απλά σε ενδιαφέρει ο κόσμος τους, τότε χαίρομαι που είσαι εδώ. Γιατί η παιδική ηλικία δεν είναι απλώς μια φάση, είναι το θεμέλιο. Για όσους δεν με γνωρίζετε, έχω σπουδάσει στο χώρο της προσχολικής αγωγής και έχω επιμορφωθεί στη μουσικοκινητική, στο θεατρικό παιχνίδι και στη δραματοποίηση. Όμως πέρα από τα χαρτιά και τις σπουδές, αυτό που με έχει διαμορφώσει περισσότερο είναι η καθημερινή μου επαφή με τα παιδιά. Οι στιγμές μέσα στην τάξη, οι συζητήσεις, τα ξεσπάσματα, τα γέλια, οι μικρές τους ανακαλύψεις. Η μουσικοκινητική και το θεατρικό παιχνίδι μου έμαθαν κάτι πολύ σημαντικό. Ότι τα παιδιά δεν εκφράζονται μόνο με λέξεις. Εκφράζονται με το σώμα, με το παιχνίδι, με το βλέμμα. Και όταν μάθεις να τα παρατηρείς, αρχίζεις πραγματικά να τα ακούς. Θυμάμαι ένα παιδί που μου είχε πει κάποτε «Κυρία, εγώ δεν τα καταφέρνω». Και όταν το ρώτησα γιατί το λέει αυτό, μου απάντησε «Γιατί έτσι μου λένε». Εκείνη τη στιγμή κατάλαβα κάτι πολύ δυνατό. Ότι οι λέξεις που επαναλαμβάνονται γίνονται ταυτότητα. Και από τότε άρχισα να παρατηρώ περισσότερο. Πόσο συχνά λέμε στα παιδιά «Μη φωνάζεις, μην γκρινιάζεις, μην κάνεις έτσι». Αντί να λέμε «Σε ακούω, σε καταλαβαίνω, είμαι εδώ, είμαι περήφανη για σένα». Το Dora's World γεννήθηκε από αυτήν ακριβώς την ανάγκη. Να μιλήσουμε πιο συνειδητά. Να μεγαλώσουμε παιδιά που δεν θα κουβαλούν εσωτερικές φωνές γεμάτες αμφιβολία. Δεν πιστεύω στη τέλεια γονεϊκότητα, πιστεύω στην συνειδητή γονεϊκότητα. Και αν μέσα από ένα βίντεο ένας γονιός σταματήσει για λίγο και σκεφτεί «Μήπως μπορώ να το πω αλλιώς», τότε αυτό το κανάλι έχει πραγματικά λόγο ύπαρξης. Μέσα από αυτό το κανάλι θα μιλάμε για τις πολλαπλές νοημοσύνες και το πώς εκφράζεται κάθε παιδί διαφορετικά. Για καθημερινές καταστάσεις που όλοι οι γονείς ζούμε. Τα ξεσπάσματα, τα όχι, τις μεταβάσεις, τις ρουτίνες. Αλλά δεν θα μένουμε μόνο στη θεωρία. Θα μοιραζόμαστε τραγούδια. Τραγούδια που ήδη αγαπάμε, αλλά και δικά μου τραγούδια. Για ρουτίνες, για το βούρτσισμα των δοντιών, το μάζεμα των παιχνιδιών. Γιατί η μουσική μπαίνει εκεί που οι λέξεις μερικές φορές δεν φτάνουν. Θα διαβάζουμε παραμύθια. Γιατί μέσα από τις ιστορίες, τα παιδιά αναγνωρίζουν τον εαυτό τους χωρίς να νιώθουν ότι τα διορθώνουμε. Θέλω αυτός ο χώρος να γίνει ένας μικρός οδηγός για γονείς, για εκπαιδευτικούς, αλλά και για παιδιά. Πέρα από την επαγγελματική μου ιδιότητα, είμαι ένας άνθρωπος που αγαπά βαθιά τον κόσμο της παιδικής ηλικίας. Με συγκινεί η αθωότητα, με προβληματίζει η ευθύνη και με εμπνέει η δύναμη που έχουμε ως ενήλικες να διαμορφώνουμε χαρακτήρες. Αν λοιπόν πιστεύεις κι εσύ ότι οι λέξεις έχουν δύναμη, αν θέλεις να μεγαλώσουμε παιδιά με αυτοεκτίμηση και εσωτερική ασφάλεια, τότε σε καλωσορίζω στο Dora's World. Γιατί τα παιδιά δεν θυμούνται πάντα τι τους μάθαμε, θυμούνται όμως πώς τα κάναμε να νιώθουν. Και εκεί κρύβεται όλη η ουσία.